απόλυτη σαφήνεια σε ό,τι αφορά τον Ανδρέα τον Λοβέρδο. Εγώ δεν αγγίζω το ασφαλιστικό των στρατιωτικών, λέει ο Ανδρέας ο Λοβέρδος, και φαίνεται ότι είναι σε διαβούλευση με τον Μιχάλη τον Χρυσοχοΐδη και τον Βαγγέλη τον Βενιζέλο. Μου έχουν αναθέσει την επεξεργασία μιας μελέτης στα σώματα ασφαλείας. Αυτό είναι είδηση. Προχτές μίλησα με τους αστυνομικούς, προχτές με τους λιμενικούς, σήμερα 11 η ώρα στο Τιτάνια με τους πυροσβέστες. Να τους μεταφέρετε τους θερμούς χαιρετισμούς, κύριε Μητρόπουλε. Ξέρω ότι σε παρακολουθούν και λοιπά, αγωνιούν. Ναι. Έχουμε πληροφορίες ότι ετοιμάζεται και το σχέδιο νόμου που αφορά τα δικά του συνταξιωτικά όρια, συλλοποίηση και τις αποφάσεις που προαναφέρατε. Θεωρώ ότι ο Μιχάλης ο Χρυσοχοΐδης, προς τιμή του, και ο Βενιζέλος για τους στρατιωτικούς, στις δεσμεύσεις ότι ακολουθώντας την πολιτική αυτή θα λάβει υπόψη προαγωγές, αποτάξεις, υπηρεσιακές εξελίξεις, δηλαδή γενικά την υπηρεσιακή κατάσταση, αφού τα στοιχεία που του έχουμε προσκομίσει για το σώματα ασφαλείας από Ευρώπη, όλα τα εθνικά συστήματα είναι περίπου ίδια ή ευνοϊκότερα από το δικό μας. Δεν το πιστεύω αυτό. Και βεβαίως οι δικοί μας. Γιατί φωνάζανε και μας πήγανε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Γιατί συκοφαντούνται, Γιώργο. Ένα λεπτό, κύριε καθηγητά. Εδώ υπάρχει θέμα. Υπάρχει θέμα. Ναι, Γιώργο. Φαίνεται ότι το ματσάκι ήταν πουλημένο από μέσα. Γιώργο, το ματσάκι ήταν πουλημένο από μέσα, κύριε καθηγητά. Δεν υποστηρίχθηκε η υπόθεση, Γιώργο. Δηλαδή ο Ευρωπαίος που είναι στο στρατό, στα σώματα ασφαλείας, αεροπορία κλπ. Παίρνει γρηγορότερα σύνταξη από τον Έλληνα. Και μας εγκαλούνε τώρα που παίρνουν αργότερα οι Έλληνες. Η προηγούμενη κυβέρνηση, Γιώργο, δεν προέβαλε τα στοιχειώδη νομικά επιχειρήματα για τις γυναίκες, για τις ιδιαιτερότητες εργασίας κλπ. Τα περίμεναν οι δικαστές, Γιώργο, και δεν προευλήθησαν. Θεωρώ, δεν θέλω να δεχτώ τη δική σου σκληρή δημοσιογραφική φράση, αλλά δεν στηρίχθηκε. Σε κάθε περίπτωση, καλώ τον κύριο Χρυσοχοΐδη, αλλά και την κυβέρνηση, τον κύριο Πρωθυπουργό, να δούνε με ευαισθησία τα θέματα υπηρεσιακά. Με δεδομένο ότι είναι και λιγότερο αμοιβόμενοι και λιγότερο ασφαλιζόμενοι. Σε κάθε περίπτωση, παρά τις κακοδαιμονίες της Ελλάδας και ούτω καθεξής. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει το ασφαλιστικό τους να είναι γενικά ειδωμένο, υπηρεσιακά και ούτω καθεξής.